Βρισκόμαστε στο Λονδίνο, παραμονές Χριστουγέννων. Προορισμός μας η περιοχή St. James, οδός Πικαντίλι 181. Εδώ θα απολαύσουμε το απογευματινό τσάι στο κατεξοχήν χριστουγεννιάτικο κατάστημα του Λονδίνου Fortnum & Mason. Το παραδοσιακό κατάστημα στόλισε φέτος τις χριστουγεννιάτικες βιτρίνες του με το σύνθημα «Μαζί είμαστε πιο χαρούμενοι». Έτσι λοιπόν, με φαντασία, δημιούργησαν απίθανους χαρακτήρες που ζωντάνεψαν ένα εκπληκτικό χριστουγεννιάτικο παραμύθι στις βιτρίνες του Fortnum & Mason. Πρωινός τύπος ο κόκορας, αλλά και ο ξενύχτης το νυχτοπούλι, το βράδυ πριν τα Χριστούγεννα αλλά και το πρωί, συμφώνησαν να κάνουν μια εξαίρεση για να γιορτάσουν μαζί τα Χριστούγεννα. Το δέντρο και ο ξυλοκόπος. Ένα ακόμη ατέριαστο ζευγάρι συμφιλιωμένο. Ο ξυλοκόπος στολίζει το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Η πολική αρκούδα και ο πιγκουίνος. Είναι απομονωμένοι χωριστά στους δύο πόλους. Όταν όμως δεν ξεχνάς το φίλο σου, μια απλή χειρονομία σε φέρνει κοντά. Ο ταύρος και η πορσελάνη. Και από τον συνήθως ξέφρενο ταύρο, εδώ ακούσαμε μόλις μια κραυγή, καθώς ψιθύρισε «Καλά Χριστούγεννα» στην πορσελάνινη τσαγέρα. Η γαλοπούλα και ο χασάπης δεν το είχαν σκεφτεί ποτέ να μοιράζονται τα πρώτα τους Χριστούγεννα προσπαθώντας να ανοίξουν ένα μπουκάλι κρασί για τα χρόνια πολλά. Ο Σεφ και ο Αστακός. Ο Σεφ έκανε τον Αστακό να γελάει μέχρι που κοκκίνησε. Το κέφι έφτασε στο ανώτατο σημείο βρασμού. Ο Λύκος και το πρόβατο. Σκορπίζουν κέφι σε όλους εκτός από αυτούς που προσπαθούν να κοιμηθούν. Εδώ όμως, για τα Χριστούγεννα, ένας Λύκος και 6 πρόβατα τραγούδησαν σε πλήρη αρμονία. Στην είσοδο μας καλωσόρισε με χαμόγελο ο θηρορός. Το κατάστημα είναι προμηθευτής της Βασιλικής Αυλής από τις αρχές του 18ου αιώνα, εποχή που στο θρόνο της Αγγλίας ήταν η Βασίλισσα Άννα. Το τετραόροφο κτίριο είναι ένα εντυπωσιακό δείγμα γεωργιανής αρχιτεκτονικής, στο κέντρο του οποίου δεσπόζει το έθριο με το μεγάλο κλιμακοστάσιο. Εδώ ο ισόγειος όροφος είναι αφιερωμένος στις γλυκές και σοκολατένιες απολαύσεις. Εδώ βρίσκονται τα μπισκότα, τα κέικ και όλα τα λαχταριστά γλυκά της ζαχαροπλαστικής του Fortnum & Mason. Λίγο πιο πέρα το μέλι και βέβαια το σημαντικό τμήμα του καταστήματος, το περίφημο τσάι Fortnum & Mason. Μια μεγάλη συλλογή με μοναδικές και σπάνιες ποικιλίες που έρχονται από όλο τον κόσμο. Εδώ βλέπουμε να έχουν τιμητική θέση οι ποικιλίες που προτιμούσε η Βασίλισσα Άννα. Και αυτό γιατί επί της βασιλείας της καθιερώθηκε ως παράδοση το αγγλικό απογευματινό τσάι. Ξεφυλίζουμε τον εορταστικό οδηγό που μας προσκαλεί να συνοδεύσουμε με αυτά τα υπέροχα προϊόντα τα δώρα, τις ευχές και την δημιουργία των αναμνήσεών μας αυτά τα Χριστούγεννα. Τα παραδοσιακά καλάθια Fortnum & Mason υποδέχονται τα δώρα που επιλέγονται προκειμένου να ταξιδέψουν στους παραλήπτες τους όπου και αν βρίσκονται.
Τα υπόλοιπα τμήματα του καταστήματος έχουν μοναδικό ενδιαφέρον. Όμως δεν έχουμε άλλο χρόνο. Πρέπει να ανέβουμε στον 4ο όροφο για το απογευματινό τσάι. Εδώ ο ανελκυστήρας έχει κόσμο και αποφασίσαμε να ανέβουμε με τις σκάλες. Στον 3ο όροφο κάναμε μία στάση για να πάρουμε μερικές ανάσες. Εδώ είχαμε την ευκαιρία να θαυμάσουμε μία αρχιτεκτονική λεπτομέρεια του θαυμάσιου αυτού κτηρίου που χρονολογείται από τα μέσα του 18ου αιώνα. Η αίθουσα έχει το όνομα Διαμαντένιο Ιουβιλέο, επέτειο για τα 60 χρόνια της βασίλισσας Ελισάβετ στο θρόνο, η οποία σε μια σημαντική στιγμή για την ιστορία του Fortnum & Mason εγγενίασε την αίθουσα την 1η Μαρτίου του 2012. Και μέχρι να έρθει η ώρα να πάμε στο τραπέζι μας, βρήκαμε το χρόνο για μία αναμνηστική φωτογραφία. Ήρθε η ώρα να επιλέξουμε τσάι από ένα μεγάλο αριθμό σπάνιων ποικιλιών που έρχονται από όλο τον κόσμο. Ανάμεσά τους ένα άγριο σπάνιο κινέζικο τσάι που το Fortnum & Mason έφερε την πρώτη παρτίδα όταν πουλήθηκε εκτός Κίνας. Εγώ έβαλα στην άκρη την κάμερα γιατί σε λίγο θα σερβίρουν το τσάι. Το τσάι συνοδεύουν τα κλασικά σάντουιτς, τα οποία έχουν 5 διαφορετικές γεύσεις, μία σε κάθε στρώση χωριστά. Εδώ τα φρεσκοψημένα ψωμάκια περιμένουν τις θαυμάσιες μαρμελάδες. Στα επάνω πιάτα έγινε επιλογή από μεμονωμένα λαχταριστά γλυκά. Ενώ από εδώ μπορούμε να πάρουμε ό,τι και όσο επιθυμούμε από τα θαυμάσια κέικ του Fortnum & Mason. Εμείς εδώ απολαύσαμε το τσάι που ήταν μια πραγματική εμπειρία. Σε μια υπέροχη ατμόσφαιρα μαζί με άλλους ανθρώπους που μοιράζονται το ίδιο αγγλικό τελετουργικό. Το απογευματινό τσάι στο Fortnum & Mason.